Συλλεκτική συλλογή των εφημερίδων που έγραψαν ιστορία 1940 με 1944. Μέσα από τη συλλογή του τύπου της κατοχής έχετε την ευκαιρία να πάρετε στα χέρια σας ανατυπωμένα ολόκληρα με τη μορφή που αρχικά κυκλοφόρησαν επιλεγμένα φύλλα της περίοδου 1940 με 1944 όλων των πεποιθήσεων. Εδώ ξεπηδάει η αγωνία ενός ολόκληρου λαού για το αβέβαιο μέλλον που τον περιμένει. Σε 52 τεύχη, η συλλογή του τύπου της κατοχής σας μεταφέρει τις εξελίξεις της περίοδου 1940 με 1944, με ρεπορτάζ από τα μέτωπα αλλά και περιγραφές της καθημερινότητας της κατοχής. Γιορτάζει δε μαζί σας τη χαρμόσυνη είδηση της απελευθέρωσης. Ακολουθώντας χρονολογική σειρά, η συλλογή σας δίνει την ευκαιρία να ζήσετε μια από τις πιο κρίσιμες περιόδους της σύγχρονης ιστορίας μας μέσα από την αμεσότητα του τύπου της εποχής, αλλά και με την κριτική ματιά που προσφέρει η απόσταση των 70 χρόνων που μεσολάβησαν. Αναλυτικά άρθρα διακεκριμένων ιστορικών και δημοσιογράφων, μαρτυρίες και φωτογραφίες που συγκλονίζουν, πλαισιώνουν τη συλλεκτική αυτή έκδοση. Πέρα από την αναμφίβολη ιστορική του σημασία, η συλλογή έχει και συμβολική αξία, γιατί δεν είναι μόνο επίσημος τύπος, αλλά και φύλλα του παράνομου τύπου, που τυπώθηκαν με κίνδυνο τη ζωή των συντακτών και τυπογράφων και που για πρώτη φορά γίνονται προσβάσιμα. Συλλεκτική συλλογή των εφημερίδων που έγραψαν ιστορία 1940 με 1944. Μέσα από τη συλλογή του τύπου της κατοχής έχετε την ευκαιρία να πάρετε στα χέρια σας ανατυπωμένα ολόκληρα με τη μορφή που αρχικά κυκλοφόρησαν επιλεγμένα φύλλα της περίοδου 1940 με 1944 όλων των πεποιθήσεων. Εδώ ξεπηδάει η αγωνία ενός ολόκληρου λαού για το αβέβαιο μέλλον που τον περιμένει. Σε 52 τεύχη, η συλλογή του τύπου της κατοχής σας μεταφέρει τις εξελίξεις της περίοδου 1940 με 1944, με ρεπορτάζ από τα μέτωπα αλλά και περιγραφές της καθημερινότητας της κατοχής. Γιορτάζει δε μαζί σας τη χαρμόσυνη είδηση της απελευθέρωσης. Ακολουθώντας χρονολογική σειρά, η συλλογή σας δίνει την ευκαιρία να ζήσετε μια από τις πιο κρίσιμες περιόδους της σύγχρονης ιστορίας μας μέσα από την αμεσότητα του τύπου της εποχής, αλλά και με την κριτική ματιά που προσφέρει η απόσταση των 70 χρόνων που μεσολάβησαν. Αναλυτικά άρθρα διακεκριμένων ιστορικών και δημοσιογράφων, μαρτυρίες και φωτογραφίες που συγκλονίζουν, πλαισιώνουν τη συλλεκτική αυτή έκδοση. Πέρα από την αναμφίβολη ιστορική του σημασία, η συλλογή έχει και συμβολική αξία, γιατί δεν είναι μόνο επίσημος τύπος, αλλά και φύλλα του παράνομου τύπου, που τυπώθηκαν με κίνδυνο τη ζωή των συντακτών και τυπογράφων και που για πρώτη φορά γίνονται προσβάσιμα στο ευρύ κοινό. Συλλεκτική συλλογή των εφημερίδων που έγραψαν ιστορία 1940 με 1944. Μέσα από τη συλλογή του τύπου της κατοχής έχετε την ευκαιρία να πάρετε στα χέρια σας ανατυπωμένα ολόκληρα με τη μορφή που αρχικά κυκλοφόρησαν επιλεγμένα φύλλα της περίοδου 1940 με 1944 όλων των πεποιθήσεων. Εδώ ξεπηδάει η αγωνία ενός ολόκληρου λαού για το αβέβαιο μέλλον που τον περιμένει. Σε 52 τεύχη, η συλλογή του τύπου της κατοχής σας μεταφέρει τις εξελίξεις της περίοδου 1940 με 1944, με ρεπορτάζ από τα μέτωπα αλλά και περιγραφές της καθημερινότητας της κατοχής. Γιορτάζει δε μαζί σας τη χαρμόσυνη είδηση της απελευθέρωσης. Ακολουθώντας χρονολογική σειρά, η συλλογή σας δίνει την ευκαιρία να ζήσετε μια από τις πιο κρίσιμες περιόδους της σύγχρονης ιστορίας μας μέσα από την αμεσότητα του τύπου της εποχής, αλλά και με την κριτική ματιά που προσφέρει η απόσταση των 70 χρόνων που μεσολάβησαν. Αναλυτικά άρθρα διακεκριμένων ιστορικών και δημοσιογράφων, μαρτυρίες και φωτογραφίες που συγκλονίζουν, πλαισιώνουν τη συλλεκτική αυτή έκδοση. Πέρα από την αναμφίβολη ιστορική του σημασία, η συλλογή έχει και συμβολική αξία, γιατί δεν είναι μόνο επίσημος τύπος, αλλά και φύλλα του παράνομου τύπου, που τυπώθηκαν με κίνδυνο τη ζωή των συντακτών και τυπογράφων και που για πρώτη φορά. Συλλεκτική συλλογή των εφημερίδων που έγραψαν ιστορία 1940 με 1944. Μέσα από τη συλλογή του τύπου της κατοχής έχετε την ευκαιρία να πάρετε στα χέρια σας ανατυπωμένα ολόκληρα με τη μορφή που αρχικά κυκλοφόρησαν